Ήρθαν τα Χριστούγεννα, η πιο λαμπρή γιορτή. Τα σπίτια όλα γεμίζουν με δικιά και μουσική. Οι άνθρωποι χαρούμενα δώρα παντού μοιράζουν και όσοι τις νευριάζουν τώρα δεν τους πειράζουν. Μα για να δούμε αληθινά, παντού αυτό συμβαίνει, γιατί μου είπαν τα παιδιά πως εδώ πέρα μένει. Κάποιος τρικλάκης ξενοφών που διόλου δεν γιορτάζει. Είναι συνέχεια εξωφρενών, φωνάζει και γκρινιάζει. Χριστούγεννα σαν έρχονται, τον πιάνει τσιγκουνιά του. Φοβάται να μην τζορευτεί και χάσει τα λεφτά του. Λυπάμαι τη γυναίκα του, τα 4 παιδιά του, πώς να αντέχουν να ξέρουν ποιος είναι η τσιγκουνιά του. Οι μονάδες βλέπουν βιαστικά το δέντρο να στολίζει, να τους αλλάξουν μυαλά, σίγουρα δεν ελπίζουν. Ποιος θα φέρει τις μπαλίτσες, τα φωτάκια και τα αστέρι και τα ωραία πακετάκια με τους φιόγκους, ποιος θα φέρει? Γρήγορα λοιπόν ελάτε, να πουν όλα τα στοίδια, γιατί αν έρθει ο πατέρας θα βρεθούν στα σκουπίδια. Πάνω στην ώρα έρχεται και ο κύριος Τρικλάκης γεμάτος νεύρα και γκρινιάζοντας όπως πάντα. Τα λεφτά. Δεν τις θέλω τις γιορτές, το είπα και χθες. Οι χαρές τα τραγουδάκια μου φουντώνουν τα σπυράκια. Έλα τώρα που μη φωνάζεις και μαζί μας μην τα βάζεις. Δεν ξοδέψαμε πολλά, όλα είναι δανεικά.